Βρισκόμαστε στο κάστρο του Δράκουλα. Σήμερα έχει πάρα πολύ χιονόπτωση. Στο βάθος βλέπουμε το κάστρο του Δράκουλα. Αυτό εκεί μέσα είναι το κάστρο του Δράκουλα. Βλέπουμε λοιπόν τη χιονόπτωση που έχει 23 του Δεκέμβρη. Βλέπουμε το τοπίο, ωραίο τοπίο. Είναι το Μπραντ, το λεγόμενο Μπραντ, ένα χωριό της Ρουμανίας, στο όρος της Τρασιλβανίας. Αυτό εκεί μέσα είναι το φημισμένο κάστρο του Δράκουλα, του Βαμπία. Και ημέρα χιονόπτωσης. Βλέπουμε λοιπόν τη χιονόπτωση, καμινάδες, πολύ κρύο σήμερα, πάρα πολύ κρύο, αλλά ωραία. Μεθαύριο Χριστούγεννα, είναι ένα τοπίο που όλοι το φανταζόμαστε ημέρες Χριστουγέννων. Χιόνι και ό,τι άλλο θέλουμε.